Τρίγωνα κάλαντα αλλά και νέα μέτρα από σήμερα και τουλάχιστον μέχρι τις 3 του Γενάρη για να μπει φρένο στην επέλαση της μετάλλαξης όμικρον. Από τις 6 λοιπόν το πρωί της 24ης Δεκεμβρίου, παραμονή των Χριστουγεννών εν μέσω πανδημίας, τέθηκαν σε εφαρμογή τα νέα μέτρα, τα οποία μπορεί να μην είναι τα τελευταία που λαμβάνονται πριν από την πρωτοχρονιά. Όλα θα τα κρίνει η μετάλλαξη όμικρον. Σύμφωνα με τα νέα μέτρα, η μάσκα πλέον είναι υποχρεωτική σε όλους τους εξωτερικούς και εσωτερικούς χώρους, ακόμη και στα γυμναστήρια και στα μπαρ. Συγκεκριμένα, κάποιος δεν χρησιμοποιεί τη μάσκα μόνο όταν καταναλώνει τροφή ή κάποιο ποτό. Η διπλή μάσκα ή ενισχυμένες μάσκες είναι πλέον υποχρεωτικές στα σούπερ μάρκετ και στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Σύμφωνα με τα νέα μέτρα, οι δημόσιες ή ιδιωτικές ψυχαγωγικές εκδηλώσεις για τα Χριστούγεννα δεν θα γίνουν σε καμία περιοχή της χώρας. Από τη ρύθμιση αυτή εξαιρούνται τα θεματικά πάρκα. Επίσης, όσοι μπαίνουν στη χώρα πέρα από το τεστ που υποχρεούνται να έχουν πριν την είσοδό τους, θα πρέπει μετά από ισχυρή σύσταση της Επιτροπής να υποβάλλονται σε επαναληπτικά τεστ τη δεύτερη και την τέταρτη μέρα από την ώρα που έρχονται στη χώρα μας. Ισχυρή σύσταση επίσης κάνει η Επιτροπή για τέστινγκ πριν από κάθε κοινωνική εκδήλωση. Εμείς καθ' όλη τη διάρκεια της πανδημίας ακολουθούμε και τηρούμε απόλυτα τα μέτρα και το ίδιο ζητάμε και από τους επιβάτες για την ασφάλεια όλων. Και προφανώς θα συστήνουμε και θα ακολουθούμε τα συγκεκριμένα μέτρα. Πρέπει να προστατευτούμε. Εμείς εντός των λεωφορείων αυτό που παρατηρούμε είναι ότι όλοι τηρούν τα μέτρα και κυκλοφορούν προστατευμένοι. Ο συνωστισμός δεν είναι τόσο μεγάλος μέσα στα αστικά λεωφορεία του Βόλου. Κυρίως οι συζητήσεις που γίνονται αφορούν τα μέσα μαζικής μεταφοράς της Αθήνας. Εμείς και με το πρόγραμμα δρομολογίων που έχουμε, οι πληρότητες εντός των λεωφορείων δεν ξεπερνάνε το 40%. Φροντίζουμε γι' αυτό να έχουμε συχνά δρομολόγια ώστε να μην συνωστίζεται ο κόσμος. Αυτό που έχω να πω είναι ότι να τηρήσουμε όλοι τα μέτρα για να μείνουμε ασφαλείς, να χρησιμοποιούμε τα μέσα μαζικής μεταφοράς γιατί αν τα χρησιμοποιούμε σωστά είμαστε ασφαλείς. Να ευχηθώ σε όλους χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα και καλές γιορτές να έχουμε και υγεία. Η Επιτροπή πάντως Εμπειρογνωμόνων θα επανασυνεδριάσει στις 27 Δεκεμβρίου και θα εκτιμήσει την αποδοτικότητα των νέων μέτρων έως τότε. Όπως εξήγησε, είναι έτοιμη να προτείνει από τις 3 Ιανουαρίου νέα μέτρα, τα οποία έχει ήδη εισηγηθεί και θα ανακοινωθούν όταν κρυφθεί αναγκαίο.